Γεια σας από την ομάδα Αυτάρκειας. Έχουμε φτιάξει μια ποτίστρα για τις κότες. Η ποτίστρα αυτή παρέχει μεγαλύτερη αυτονομία σε νερό, το οποίο διατηρείται και πιο καθαρό. Πάμε όμως να δούμε πώς το φτιάξαμε. Αρχικά έχουμε πάρει έναν πλαστικό κουβά με καπάκι. Αν δεν έχετε κάποιον κουβά παλιό, μπορείτε να πάρετε από ένα συνήθως πουλάνε σε χρωματοπωλεία. Τώρα, χρησιμοποιώντας μια μεζούρα, θα ορίσουμε μια περιοχή. Θα τραβήξω μια γραμμή εγώ, 15 εκατοστών. Το ίδιο θα το κάνουμε και ακριβώς από την αντιδιαμετρική πλευρά. Τις περιοχές αυτές των 15 εκατοστών τις σημειώσαμε για να ξέρουμε ότι αυτά τα κομμάτια δεν θα τα κόψουμε, θα μείνει το πλαστικό εδώ πέρα. Στο διάστημα ανάμεσα στις περιοχές που έχουμε σημειώσει θα σχηματίσουμε ένα ορθογώνιο σε ύψος 4 εκατοστών από τον πάτο, το οποίο θα κόψουμε. Όπως βλέπουμε έχουμε φτιάξει το ορθογώνιο, έχουμε φτιάξει ένα ίδιο και από την άλλη μεριά φυσικά. Εδώ πέρα έχουμε αφήσει μια απόσταση 4 εκατοστών από το πάτο. Τώρα, με ένα κοπίδι θα κόψουμε το ορθογώνιο γύρω γύρω. Σε περίπτωση που το πλαστικό μας είναι χοντρό ή σκληρό και δεν μπορούμε να το κόψουμε, μπορούμε να το ζεστάνουμε λίγο με ένα πιστόλι θερμοαέρα, έτσι ώστε λίγο να μαλακώσει και να μπορέσουμε να το κόψουμε. Και το ένα κομμάτι βγήκε και θα κάνουμε το ίδιο και από την άλλη μεριά. Στη συνέχεια θα πάρουμε ένα μεγάλο μπουκάλι νερού από αυτά που έχουν στους ψύκτες, το οποίο ουσιαστικά θα πρέπει να περαστεί, θα πρέπει να τοποθετηθεί μέσα από το καπάκι. Για να γίνει αυτό θα μετρήσουμε τη διάμετρο του πάτου του μπουκαλιού και θα φτιάξουμε ένα κύκλο αντίστοιχο στο καπάκι, τον οποίο πάλι με το κοπίδι θα τον κόψουμε. Για το συγκεκριμένο μπουκάλι θα χρειαστούμε έναν κύκλο διαμέτρου 20 εκατοστών. Φτιάξαμε τον κύκλο και τώρα με το κοπίδι προσεκτικά θα κόψουμε. Ο κύκλος μας είναι έτοιμος. Θα βάλουμε τώρα το μπουκάλι ανάποδα μέσα. Τώρα με ένα τρυπάνι θα τρυπήσουμε στο μπουκάλι λίγο πιο χαμηλά από τα 4 εκατοστά που αφήσαμε στο δοχείο. Και τώρα θα γεμίσουμε το μπουκάλι με νερό, να το δοκιμάσουμε. Το νερό σταμάτησε, έχει σταματήσει εκεί που έχουμε ανοίξει τις τρύπες.
Κάθε φορά που κάποια κότα θα πίνει νερό, αυτό θα συμπληρώνει. Καλή επιτυχία! Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε και το καμπανάκι ώστε να ενημερώνεστε πάντα πρώτοι κάθε φορά που ανεβαίνει ένα βιντεάκι στο κανάλι μας.